Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξω πώς κάνω τη μαρμελάδα χρυσομήλου, αλλιώς βερίκοκκον όπως το λένε στην Ελλάδα. Είναι πολύ εύκολη, την κάνω κάθε χρόνο γιατί τη χρησιμοποιώ στην πάστα φλόρα, έχω συνταγή με πάστα φλόρα. Στα ντόνα και όπου αλλού θέλουμε να βάλουμε μαρμελάδα. Ή τα μπισκότα που τα ενώνουμε το ένα με το άλλο που κάνουμε δύο και ενώνουμε τα, είναι εξαιρετική. Θα γευτούμε την εξαιρετική μαρμελάδα βερίκοκκου, χρυσόμηλου όπως λέμε στην Κύπρο. Δες Λίζα. Να την πιάσω από κοντά, Μιχάλη. Ωραία. Ωραίο χρώμα, να. Εν το κονιάκ από πάνω. Ναι. Είναι η πρώτη. Λοιπόν, αυτή λοιπόν είναι η εξαιρετική μαρμελάδα βερίκοκκου, χρυσόμηλου όπως λέμε στην Κύπρο. Σ' υγεία σας. Να δεις, Ανία. Πράγματι. Το άρωμα της. Εξαιρετικότατη. Και εύκολη, Μιχάλη. Πανεύκολη. Φρέσκα. Το κουταλάκι που βάζουμε πάντα στις μαρμελάδες πρέπει να είναι καθαρό. Ναι. Δεν πρέπει να έχει νερό πάνω ή να το χρησιμοποιήσουμε κάπου αλλού. Είναι σημαντικό του το, Μιχάλη, διότι θα μας χαλάσει η μαρμελάδα. Μες στο βαζάκι πρέπει να μπαίνει κάθε φορά καθαρό κουταλάκι και στεγνό. Είναι σημαντικότατο τούτο για τα γλυκά. Γενικά για τα γλυκά και τις μαρμελάδες. Τα υλικά μας. Τα υλικά μας είναι τα χρυσόμηλα. Πόσα χρυσόμηλα είναι? Έχω 2 κιλά χρυσόμηλα, πρέπει να είναι όρημα, οιλιωμένα, όρημα και γερά. Εγώ τα μάζεψα σήμερα, φίλες μου, και θα την κάνω σήμερα. Αν τα αγοράσετε, είναι καλύτερο αυθημερών να τα κάνετε, διότι χαλούν εύκολα. Τα υλικά μας είναι απλά. Είναι 2 κιλά χρυσόμηλα, μέχρι 2 κιλά προτιμώ να τα κάνω για να έρθει ωραίο το χρώμα της μαρμελάδας μου. Όταν είναι περισσότερη ποσότητα, αργεί να δέσει και σκουραίνει. Και εγώ τη θέλω να είναι έτσι όμορφη πορτοκαλιά. Ανοιχτόχρωμη, όπως τα χρυσόμηλα. Ωραία. Επίσης, 2 κιλά ζάχαρη άσπρη και 3 κουταλιές λεμόνι. Χυμό λεμονιού. Είναι πανεύκολη. Άρα για κάθε κιλό χρυσόμηλα μαζί με το κουκούτσι. Ναι, μαζί ζυγισμένα, με το κουκούτσι, καλή διευκρίνηση, είναι 1 κιλό ζάχαρη. Ωραία. Εμείς θα κάνουμε 2 σήμερα. Τι θα κάνεις τώρα? Μιχάλη μου, θα αφαιρέσεις τα κουκούτσια? Ναι, αφαιρούμε τα κουκούτσια και κόβουμε τα. Κόβεις το και κομματάκια για να ευκολύνεις το λιώσιμο. Ακριβώς. Να βάλουμε καθόλου νερό? Όχι, Μιχάλη, πας στη μερμελάδα δεν βάζεις. Καλά, θα το βάλουμε να βράσει τούτον. Να κατεβάσει ζουμί, το χρυσόμηλο, να το δούμε στη διαδικασία. Είναι καλή η παρατηρήση σου. Εγώ δεν βάζω νερό. Μάλιστα. Στη συνταγή τούτη εγώ δεν βάζω, διότι θα κατεβάσουν τα χρυσόμηλα μου. Μα ούτε στις άλλες μαρμελάδες Ούτε νομίζω. στις άλλες. Βλέπετε να είναι Γερά. γερά, εύκολα κάνουν σκουλικάκι τα χρυσόμηλα που θα τα αγοράσετε, να τα προσέξουν να είναι γερά. Ακριβώς. Βλέπεις, εδώ, να είναι καθαρά. Όταν τα υλικά μας είναι καλά, θα έρθουν και τα αποτελέσματα καλά. Βέβαια. Συμφωνείς, Ναι. Εν προϋπόθεση. Ακριβώς. Θέλουμε καλή συνταγή, αλλά θέλουμε και πολύ καλά υλικά. Φίλες μου, τα κόβεις γύρω-γύρω. Άμα θέλεις. Έτσι. Και ανοίγω. Να τα. Ανοίγω μια χαρά. Και βγαίνει το κουκούτσι. Τα χέρια μας είναι μαυρισμένα. Λόγω των καρυδιών. Να μαζέψαμε εχθές. Κάντε τα, φίλες μου, είναι πολύ καλή εμπειρία και έχετε τα και σπίτι σας πλούσια. Μάλιστα, είναι έτοιμα και τα καρυδάκια. Ακριβώς. Και το καρυδάκι ήρθε σας ένας ξένος, έχετε έτοιμο ένα γλυκό, ένα κέικ, ένα γλυκό του κουταλιού, ένα καρυδάκι είναι στο επίσης γλυκό. έχω και το κεράζι. Βέβαια, το είναι κεράζι φανταστικό, είναι γαμάτο πέρσι, μπορείτε να το δείτε στο κανάλι μας και θα σας ενθουσιάσει το κεράζι. Βέβαια. Είναι εξαιρετικό. Και γίνεται χωρίς ασβέστη. Γίνεται χωρίς ασβέστη, ναι. Ας μπουν στην περιέργεια να το δούσει. Γλυκό κεράζι από την Ελίζα. Φίλοι μου, κόψαμε τα. Προσθέτεις 2 κιλά ζάχαρη. Μοιάζει σαν κολοκύθα, είναι, Ναι. σου θυμίζει κολοκύθα. Ναι. Θέλεις μεγάλη κατσαρόλα. Ναι, θέλουμε βαθουλίνη κατσαρόλα, γιατί να φρίσει κιόλας. Και θα πρέπει να μείνουν τώρα τα χρυσόμηλα για πόσο χρόνο? 2-2,5 ώρες θα τα αφήσουμε. Κόψαμε τα μικρά κομματάκια. Να τα βοηθήσω. Να τα βοηθήσουμε. Και θα προσθέσεις και το χυμό λεμόνι λεμονιού τώρα. Ναι, για να μην οξυδωθεί. Αλλά και για να μην ζαχαρώσει η μαρμελάδα μας. Ωραία. Φίλες μου, θα βάλω και το λεμονάκι μου.
Θέλουμε το λεμόνι. Να βάλω και το χέρι μου, φίλες μου, γιατί θέλω να τα πιάσω καλά. Α, τα βοηθάς λίγο. Ναι, με το χέρι μου. Ωραία. Είδες που γράφτηκε ήδη. Ναι. Εντάξει, είναι και το λεμόνι, αλλά να κατεβάσουν και τούτα τα υγρά τους. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζομαι με την μαρμελάδα χρυσομήλου. Υπολόγιζα να την αφήσω 2 ώρες μαζί με τη ζαχαρίτσα και το λεμόνι, αλλά τελικά έχει μείνει 5 ώρες γιατί ήρθαν και τα παιδιά πάνω και φάμε το μεσημεριανό μας. Και οι εγγονές. Παίξατε αρκετά. Παίξαμε, σήμερα παίξαμε νεροπόλεμο, αγοράσαμε μικρά μπαλονάκια με νερό, διασκεδάσαν το τα μωρά και εμείς βέβαια, γιατί η χαρά τους είναι και η χαρά μας. Και συνεχίζουμε με την μαρμελάδα, δεν παθαίνει τίποτα. Και 2 ώρες, και 3, και 4, και 5 να μείνει, απλώς θα κατεβάσει το ζουμί τούτο και δεν χρειάζεται νερό. Εγώ ποτέ δεν βάλω νερό στη μαρμελάδα χρυσομήλου. Και συνεχίζουμε να το ανακατεύουμε μέχρι να μας λιώσουν. Έχω ανάψει τη φωτιά μου, Την εστία. Και ανακατεύουμε το καλά. Θα σας πω συγκεκριμένα πόση ώρα θέλει για να δέσει η μαρμελάδα μας. Πρέπει να πέφτει, Μιχάλη, πηχτή μάζα. Να λιώσουν τα χρυσόμηλα. Βέβαια. Άρα θα μείνεις από πάνω συνεχώς. Ναι, η μαρμελάδα πρέπει να είσαι από πάνω της, Μιχάλη. Επίσης, Μιχάλη μου, δεν προσθέτω τίποτε αρωματικό. Κανέναν αρωματικό. Το χρυσόμελο έχει το δικό του ωραίο άρωμα. Και έτσι δεν βάζω τίποτε. Μ' αρέσει να τρώω και να μυρίζει χρυσόμηλο. Ούτε κανέλα, η κανέλα θα το μαυρίσει αν βάλουμε κανέλα. Θέλω να μείνει τούτον το ωραίο το χρώμα. Πάντως αν την κάμουν είναι εξαιρετική. Και θα τη χρησιμοποιήσουν και σε τάρτες και σε μπισκότα και για προηγούμενο. Ακριβώς. Τώρα έχει πάρα πολλά χρυσόμηλα. Ναι, είναι εποχή τους. Είναι τέλος Μαΐου. Ακριβώς. Μετά από 15 λεπτά βράσιμο. Αρκέψαν και κάνει τον αφρό. Θα χαμηλώσεις λίγο τη Ναι, σε λίγο φωτιά. να αρχίσω να χαμηλώνω τη φωτιά για να μην μου ξεχυλήσει. Γι' αυτό θέλω με βαθιά κατσαρόλα. Να το χαμηλώσω. Χαμηλώνουμε κι άλλο. Να μαζέψουμε τον αφρό. Επειδή είναι ηλεκτρική. Ναι, παίρνει εύκολα. Να μαζέψουμε τον αφρό. Τη φεύγω από τη φωτιά, γιατί είναι ηλεκτρική φλόγα μου. Ή το μάτι. Να μαζέψω τον αφρό. Και να πάει πίσω. Και να πάει πίσω. Αφήνουμε τον αφρό έτσι να σηκωθεί. Για να μαζευτεί εύκολα. Ναι. Και άμα ξανακάνουμε πάλι το ίδιο. Τώρα είναι το σημείο βρασμού. Και να σας πω ακριβώς όταν κάνει αφρό πόση ώρα ακόμα θέλει για να δέσει η μαρμελάδα σας. Από αυτήν τη στιγμή δηλαδή αρχίζεις να μετράς το χρόνο. Ναι. Που αρχίζουμε και μαζεύουμε τον αφρό που βασικά βράζει, χογλά. Και θέλει συνεχές ανακάτεμα. Ναι, Μιχάλη μου. Για να μην κολλήσει. Στο παρόν εγκολά. Ο κίνδυνος είναι ο αφρός. Είναι ο αφρός, ναι. Θέλει βαθιά κατσαρόλα. Και είπαμε, μην κάνετε παραπάνω από 2 κιλά. Γιατί δεν θα έρθει ωραία. Καθυστερά να δέσει. Ναι, και μαυρίζει. Μυρίζει. Με το άρωμα μπορεί να βάλεις τίποτε άλλο. Ούτε βανίλια βάζω, ούτε κανέλα. Κατ' εμένα. Βέβαια. Εγώ νομίζω ότι το άρωμα του δεν πρέπει να χάσουμε τον ωραίο άρωμα της μαρμελάδας. Αφρό. Φεύγεις το από τη φωτιά και μαζεύεις το. Ναι. Μυρίζουν ωραία τα χρυσόμηλα. Φρέσκα, φρεσκοκομμένα. Χαμηλώνουμε τη φλόγα μας, να μην μας ξεχυλήσει. Και θα συνεχίσεις έτσι μέχρι να δέσει. Να λιώσουν τα χρυσόμηλα, να γίνει μαρμελάδα. Ήδη αρχίσασε. Εντάξει, ωραία. Όμως δεν πρέπει να φύγουμε από πάνω της. Να καθαρίσουμε τον αφρό. Να δούμε και να μας ξεχυλήσει, να τη μετακινήσουμε, να καθαρίσουμε τον αφρό και να συνεχίσουμε. Θέλω να τα δω, Μιχάλη μου, όλα τα στοιχεία, όλα τα μυστικά και χαίρομαι που βλέπω κοπέλες και είναι ενθουσιασμένες. Ναι, που μας συναντούν στο δρόμο, στις υπεραγορές. Και μου λέω σαν και έχω τη μάμα μου, τη γιαγιά μου και λέει μου όλα τα μυστικά. Τούτον εμένα με ικανοποιεί αφάνταστα. Γιατί τούτος είναι ο σκοπός μου. Και να που ξέρω να τα δώσω παρακάτω. Και όπως είπαμε και άλλες φορές, τα λέμε και για τις εγγονές μας.
Τούτο από γύρω-γύρω μπορούμε να το μαζέψουμε σε έναν τοπό. Έτσι, χωρίς μαζεύεται. Να το. Βοηθώ τον να πάει στη μια πλευρά για να το μαζέψω. Είναι ευκολία με το τρυπητό το σουρωτήρι να το μαζεύεται. Πιάνει το πιο εύκολα. Ναι. Βλέπεις, Ναι, τι ωραία. Φεύγει. Ώσπου έχει αφρό θα το μαζέψουμε και συν το χρόνο θα δένει κιόλας. Βέβαια. Λέτε με Μιχάλη μου. Ναι, μετά από πόση ώρα? 35 λεπτά. Είναι έτοιμη. Από τη στιγμή που έβγαζε ένα αφρό. Μέχρι τώρα έχουν περάσει 35 λεπτά. Να τη σβήσουμε όμως είναι έτοιμη. Έχουν λιώσει τα χρυσόμυλα. Τα Μιχάλη, δες. Μην τα βλέπουν τώρα που είναι έτσι. Κανένα κομματάκι. Είναι φανταστική που γίνεται. Μα είναι ωραία να έχει Ναι, και να το κάτι νιώθεις μέσα. λίγο, ναι. Ναι, ακριβώς. Αλλά, Πάνω στο ψωμί σου. ναι, τώρα που είναι ζεστή και έτσι. Θα την αφήσουμε, Μιχάλη, να κρυώσει. Θα πήξει κι άλλο. Ναι. Και μετά θα την βάλουμε στα βαζάκια μας. Εν τω μεταξύ, να αποστηρώσουν τα βαζάκια τους ή στον καυτόν ήλιο ή να ψουν το φούρνο τους στους 120 βαθμούς για 10 λεπτά, να τον σβήσουν και να βάλουν μέσα τα βαζάκια με τα πόματα τους και Γυάλινα δοχεία και μεταλλικά πόματα. Εγώ γλυκά και μαρμελάδες χρησιμοποιώ γυάλινα. Αρχίζω με δυνατή φωτιά και όταν δούμε και αφρίσει, Μιχάλη, χαμηλώνουμε τη θερμοκρασία στο μέτριο. Αν δούμε και να μας ξεφύγει ο αφρός, την μετακινούμε από την εστία μας, καθαρίζουμε τον αφρό και ξαναβάλλουμε την, για να μην μας ξεχυλήσει. Αν έχει αφρό, κάπου πρέπει να φύγει. Θα την αφήσω μέσα στην κατσαρόλα μου και επειδή είναι βράδυ, μέχρι αύριο να κρυώσει και θα την βάλω στα βαζάκια μου τα αποστηρωμένα. Ωραία. Και καλή μας όρεξη. Φίλες και φίλοι μου, είμαστε στην τελική ευθεία. Η μαρμελάδα μας έγινε μπαχύρευστη, εξαιρετική, ωραίο χρώμα. Τα χρυσόμυλα έτυχε τη μαρμελάδα βερίκοκου. Έχει κρυώσει. Έχει κρυώσει και θα τη βάλω στα βάζα μου. Και μπορούμε να τα διατηρήσουμε και στο ψυγείο, αλλά και εκτός ψυγείου. Τα έχεις αποστηρώσει στον ήλιο εσύ. Στον ήλιο και μπορούμε και Στο φούρνο. στο φούρνο. Να τα. Πριν να τα κλείσω, μου αρέσει να βάλω και λίγο κονιάκ. Άρα είναι προαιρετικό. Όποιος θέλει μπορεί να βάλει. Ναι. Προσθέτεις ένα κουταλάκι Ούτε. κονιάκ από πάνω στο κάθε. Και το κλείνω. Πάντως είναι εξαιρετική, Μιχάλη μου, ούτε θέλουν να τελειώσουν σε μπλέντερ. Δεν πώς έγινε. Φτιάξτε κι εσείς, φίλοι και φίλες, αυτήν την υπέροχη μαρμελάδα χρυσομύλου. Απολαύστε την. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Δώστε και ένα like γιατί της αξίζει. Είναι πραγματικά υπέροχη. Σιγεία και πάλι. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.